Πραγματοποιήθηκε σήμερα ο Πανελλήνιος Έρανος του Ερυθρού Σταυρού. Οι ερανικές επιτροπές ξεκίνησαν από το πρωί και προσπάθησαν να επισκεφθούν όλες τις γειτονιές της πόλης. Στις ερανικές επιτροπές, εκτός από τους εθελοντές του Ερυθρού Σταυρού, υπήρχαν και μαθητές όπως κάθε χρόνο, μαθητές από το πειραματικό γυμνάσιο και από το τρίτο γυμνάσιο. Και θέλουμε να ευχαριστήσουμε πραγματικά τα παιδιά, γιατί εκτός ότι είναι η πρώτη τους εθελοντική εργασία που κάνουν, δείχνουν πραγματικά μια διάθεση στο να πουλήσουν τα κουπόνια, καταλαβαίνοντας το νόημα της σημερινής ημέρας. Τα κουπόνια εξαντλήθηκαν σχεδόν από τις πρώτες ώρες. Ο κόσμος δείχνει πολύ μεγάλη συμμετοχή στον Έρανο και αυτό που μας κάνει ιδιαίτερη εντύπωση είναι η προσφορά του απλού κόσμου, ο οποίος έρχεται και δίνοντας αρκετά χρήματα, εγώ θα έλεγα πολύ περισσότερα από αυτά που εγώ θα περίμενα, δείχνοντας και την αγάπη του προς τον Ερυθρό Σταυρό και αναγνώριση στο έργο, αλλά και στη σημερινή χρονιά πιθανώς να δείχνει και την αγωνία του και την διάθεσή του στο να συμμετέχει, να βοηθήσει τους συνανθρώπους μας που έχουν ανάγκη. Όπως σας είπα λοιπόν, ολοκληρώθηκε ο Έρανος, τα κουπόνια διατέθηκαν όλα, άλλη μια χρονιά με μεγάλη επιτυχία. Υπάρχουν πολλοί συμπολίτες μας που μας λένε γιατί δεν ήρθατε, δεν περάσατε από τη γειτονιά μας, από το σπίτι μας. Αυτό συμβαίνει είτε γιατί τα κουπόνια τελειώσανε νωρίς, είτε διότι κάποιες γειτονιές δεν μπορέσαμε να τις καλύψουμε. Ούτε φέτος, ούτε πέρσι η κρίση επηρέασε. Εγώ θα σας έλεγα πιθανώς η ευαισθησία πλέον που έχουν οι άνθρωποι για τους συνανθρώπους μας και αυτούς που είναι στη διπλανή μας πόρτα και έχουν ανάγκη, πιθανώς αυτό τους δίνει ένα κίνητρο επιπλέον, έτσι ώστε να συμμετέχουν στον Ερυθρό Σταυρό, να συμμετέχουν στον Έρανο του Ερυθρού Σταυρού και με αυτόν τον τρόπο να βοηθήσουν τους συνανθρώπους τους. Με αυτά τα χρήματα στηρίζονται οι δομές του Ερυθρού Σταυρού. Εγώ θα σας έλεγα εδώ στην Τρίπολη τις δομές, εθελοντές σε καθημερινό επίπεδο επισκέπτονται τα ψυχιατρικά διαμερίσματα και υποστηρίζουν τους συνανθρώπους μας που υπάρχουν εκεί, με γιορτές, με εκδηλώσεις, τους συνοδεύουν έξω σε διάφορες εκδηλώσεις, στον κινηματογράφο. Υπάρχουν εθελοντές οι οποίοι πηγαίνουν καθημερινά στο νοσοκομείο και προσφέρουν εθελοντικά εργασία στα εξωτερικά ιατρία του νοσοκομείου, στο γυροκομείο, στον οίκο τυφλών. Είναι το έργο του Ερυθρού Σταυρού, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Θα σας πω μόνο ότι πέρσι δώσαμε 850 δέματα με τρόφιμα, περίπου στα 1000 δέματα με ρουχισμό και 250 δέματα για παιχνίδια. Καταλαβαίνετε ότι υποστηρίζουμε πολλές οικογένειες οι οποίες έχουν ανάγκη και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε διότι νομίζουμε ότι από εδώ και πέρα θα είναι τα δύσκολα. Έχουμε πει και έχουμε συμφωνήσει με τον Δήμαρχο της Τρίπολης να υποστηρίξουμε το κοινωνικό παντοπολείο, το οποίο πρόκειται να λειτουργήσει τις επόμενες εβδομάδες. Έχουμε πει οι εθελοντές του Ερυθρού Σταυρού να στελεχώσουν το κοινωνικό παντοπολείο, έτσι ώστε να μπορεί να λειτουργήσει και να έχει αποτέλεσμα. Έχουμε μαθητές του πειραματικού γυμνασίου και του τρίτου γυμνασίου και όπως σας είπα να τους ευχαριστήσω για άλλη μια φορά και έχουμε μείνει πραγματικά ενθουσιασμένοι με τα παιδιά, γιατί νομίζω ότι η νέα γενιά είναι που θα δώσει το στίγμα της στα επόμενα χρόνια και καταλαβαίνουν τι σημαίνει εθελοντισμός, καταλαβαίνουν τι σημαίνει ότι κάνω ενέργειες για να βοηθήσω τον συνανθρωπό μου. Σήμερα με τη βοήθεια των παιδιών πραγματοποιήσαμε τον Έρανο και ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσους μας ανοίξανε την πόρτα τους και μας δέχτηκαν με ένα μεγάλο χαμόγελο. Πάρα πολύ. Μας περίμεναν μερικοί. Κουπόνια του 1 και του 2 ευρώ. Και 5. Και σημαίνει ο κόσμος ανταποκρίθηκε στον Έρανο. Βεβαίως, μας ανοίξαν τις πόρτες. Όλοι καλά. Πολύ καλά. Εντάξει, δεν είχαμε παράπονο κανένα. Δεν αντιμετωπίσαμε πρόβλημα. Τα παιδιά συμμετείχαν έτσι με ζήτημα. Ναι, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είχαν αυτοπεποίθηση, ζωντάνια, ενέργεια, δεν φοβήθηκαν καθόλου, τίποτα, όλα καλά, πολύ καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους, σας ευχαριστούμε, ειλικρινά, μέσα από την καρδιά μας. Σήμερα πραγματοποιήθηκε ο
στην Πανελλήνια του Ελληνικού Σταυρού. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί είδαμε ότι παρόλη την οικονομική δυσχέρεια που υπάρχει, οι πολίτες ανταποκρίθηκαν και αυτό πιστεύω αποτελεί ένα μήνυμα ελπίδας. Εμείς ως μαθητές περάσαμε πολύ καλά και πιστεύουμε ότι η προσπάθεια του Ελληνικού Σταυρού είναι αξιέπαινη. Δεν θα ήθελες να συμμετείχες και σε αντίστοιχες άλλες τέτοιες δραστηριότητες? Γιατί όχι. Μας γεμίζει αυτό. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που κάναμε, γιατί ο Ερυθρός Σταυρός βοηθάει πάρα πολύ και θα ήθελα να συμμετέχω και σε άλλες εθελοντικές ομάδες. Συμμετοχή από τον κόσμο? Υπήρχε. Παρόλο την οικονομική κρίση υπήρχε. Είμαι πολύ ευχαριστημένος από τον κόσμο που παρόλη την κρίση, την οικονομική κρίση που υπάρχει στον κόσμο, προσπάθησαν να δώσουν ό,τι μπορούσαν. Και τον Ερυθρό Σταυρό. Ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία για τους μαθητές όλους, πιστεύω και του τρίτου και του πειραματικού του γυμνασίου. Ήταν η πρώτη φορά που συμμετείχες στον Έρανο? Ναι. Η πρώτη φορά και επειδή δεν έχω πρόβλημα να πραγματοποιήσω και άλλοι να συμμετάσχω και σε άλλοι. Απειρώσαμε τη σημερινή μέρα για τον Ερυθρό Σταυρό, που το έργο του είναι τόσο σημαντικό και μας αφορά. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε, μια χαρά, πήγαν όλα και ελπίζω ότι αυτό θα γίνει και του χρόνου, να υπάρξει μια συνέχεια, γιατί είναι πολύ σημαντικό.